Η ζέστη του Ιουλίου έλειωνε το σώμα μου καθώ περπατούσα ξυπόλητη στο χωράφι. Το χρυσάφι του σιταριού κοιμάτιζε στον άνεμο, σαν κύματα σε μια θάλασσα από χόρτο. Ήμουν 26 χρονών, μόνη και απελπισμένη. Η ζωή στην Αθήνα με είχε πνίξει. Ήθελα κάτι διαφορετικό, κάτι πιο απλό. Ξαφνικά, είδα έναν άντρα να στέκεται στην άκρη του χωραφιού. Ψηλό και γεροδεμένο, με καστανά μαλλιά και μάτια σαν το χώμα. Φορούσε ένα λευκό πουκάμισο και ένα τζιμπαντελόνι, λερωμένο από χώμα. Ήταν γοητευτικό, με έναν άγριο, αρενοπό αέρα. Χωρί να το σκεφτώ, έτρεξα προ αυτόν. Γεια, ψιθύρισα. Είμαι η Ασπασία. Χαμογέλασε. Γεια, είπε. Εγώ είμαι ο Λέων. Μιλήσαμε για ώρε. Μου μίλησε για τη ζωή του στο χωράφι, για τα ζώα του, για τη γη. Εγώ του μίλησα για την πόλη, για τα όνειρά μου, για την απογοήτευσή μου. Ένιωθα μια έλξη για αυτόν που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Ήταν σαν να με ήξερε μια ζωή. Όταν ήρθε η ώρα να φύγω, ήξερα ότι δεν ήθελα να τον αποχωριστώ. Μπορώ να έρθω αύριο, ρώτησα δειλά. Χαμογέλασε ξανά. Φυσικά, είπε. Θα σε περιμένω. Την επόμενη μέρα, γύρισα στο χωράφι. Ο Λέων με περίμενε. Ξεκινήσαμε να δουλεύουμε μαζί, μαζεύοντα σιτάρι, Φωτίζοντα τα ζώα, φροντίζοντα τη γη. Με κάθε μέρα που περνούσε, η έλξη μα μεγάλωνε. Μία μέρα, δεν μπορούσαμε πια να την αντέξουμε. Βρεθήκαμε αγκαλιασμένοι στο χωράφι, κάτω από το χρυσό φω του ήλιου. Ήταν ο πιο όμορφο έρωτα τη ζωή μου. Ήταν άγριο, παθιασμένο, αληθινό. Ξέραμε ότι η αγάπη μα ήταν απαγορευμένη. Ήμουν από διαφορετικού κόσμου. Αλλά δεν μα ένοιαζε. Ζούσαμε για τη στιγμή, για το πάθος μας, για την αγάπη μας. Και ήξερα, μέσα μου, ότι ο Λέων ήταν ο άντρας που ήθελα να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου μαζί του.